Η γρίπη είναι ίσως μία από τις πιο συχνές λοιμώξεις του αναπνευστικού και καθώς έχει μπει για τα καλά ο χειμώνας, έχει κάνει ήδη την εμφάνισή της. Στο σημερινό επεισόδιο λοιπόν θα θυμηθούμε ποια είναι τα βασικά συμπτώματα μιας γρίπης, έτσι ώστε να μπορεί κανείς να την αναγνωρίσει και να κατευθυνθεί στο ιατρό του πιο γρήγορα για να πάρει οδηγίες. Αγαπητοί μου φίλοι, σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα επεισόδιο του Γνωρίζω για την Υγεία μου. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχηθώ σε όλους καλή χρονιά, χρόνια πολλά και το νέο έτος να είναι γεμάτο υγεία και ευτυχία για όλους σας. Για να μπούμε λοιπόν κατευθείαν στο θέμα της υγείας που θα κουβεντιάσουμε σήμερα, θα πούμε ποια είναι τα συμπτώματα που εμφανίζονται συνήθως όταν κάποιος έχει γρίπη. Έχουμε μιλήσει και στο παρελθόν για αυτή τη συχνή λίμωξη του αναπνευστικού, που είναι μία ίωση που συνήθως έρχεται τους τελευταίους φθινοπορεινούς μήνες, το χειμώνα αλλά και τους πρώτους μήνες της άνοιξης. Η γρίπη λοιπόν είναι ιδιαίτερα συχνή και το χαρακτηριστικό σύμπτωμα που ξεκινάω κατευθείαν να πω είναι ότι εισβάλλει συνήθως με υψηλό πυρετό. Οι άλλες λοιμώξεις του αναπνευστικού, το έχετε ζήσει σίγουρα οι περισσότεροι από εσάς, συνήθως μας δημιουργούν ένα πονόλαιμο, λίγο μπούκωμα, συνάχη, μια καταβολή και μετά από κάποιες μέρες μπορεί να έρθει και πυρετός. Η γρίπη αντιθέτως έχει το χαρακτηριστικό ότι ξεκινάει ενώ είμαστε καλά, ξαφνικά πολύ υψηλός πυρετός και συνήθως αυτός ο υψηλός πυρετός συνοδεύεται με έντονη καταβολή και πόνους στα κόκαλα. Αυτά τα τρία χαρακτηριστικά είναι αυτά που περιγράφουν οι περισσότεροι άνθρωποι που έχουν γρίπη και είναι αυτά που συνήθως βοηθούν τους γιατρούς να κατευθύνουν τη σκέψη τους σε αυτή την πιθανότητα. Ένα ακόμα χαρακτηριστικό γεγονός που αναφέρουν οι άνθρωποι που έχουν γρίπη είναι ότι κάποιος στο περιβάλλον τους, οικιακό, φιλικό ή επαγγελματικό, ήταν άρρωστος. Μην ξεχνάμε ότι πρόκειται για μία ίωση, έτσι οι ιώσεις του αναπνευστικού μεταδίδονται με τα σταγονίδια της αναπνοής, της ομιλίας ή του βήχα, έτσι όταν κάποιος είναι άρρωστος μπορεί πραγματικά να μας κολλήσει. Η νόσηση από γρίπη, αν θέλετε, χωρίζεται σε δύο περιόδους. Η πρώτη περίοδος που ανεβαίνει ο πυρετός και ξεκινάνε τα συμπτώματα που αναφέραμε είναι η περίοδος που πρακτικά αναπαράγεται μέσα μας ο ιός της γρίπης. Και το αναφέρω εδώ, καθώς το έχουμε πει και στο παρελθόν, είναι η περίοδος, οι δύο πρώτες μέρες των συμπτωμάτων που έχει νόημα να χορηγήσουμε αντιϊκή αγωγή. Τα γνωστά μας ταμιφλού, την οσελταμιβήρη. Βέβαια, ποτέ δεν πάμε μόνοι μας να την πάρουμε από το φαρμακείο, πάντα μιλάμε με τον γιατρό μας, αλλά έχουμε υπόψη μας ότι επειδή τις πρώτες δύο μέρες ο ιός αναπαράγεται, τότε έχει νόημα να πάμε στο γιατρό μας να μας δει και να μας δώσει αυτή την αγωγή, η οποία μειώνει και τη βαρύτητα των συμπτωμάτων και τη χρονική διάρκεια, αλλά και την πιθανότητα επιπλοκών. Άρα κρατάτε το πρώτο διήμερο, καθώς είναι σημαντικό για τα πράγματα που αναφέραμε. Το δεύτερο στάδιο είναι αυτό που έρχεται μετά την εισβολή της γρίπης. Και λέμε ότι συνήθως, καθώς πρόκειται για μία ίωση, γινόμαστε καλά μετά από κάποιες μέρες, αλλά κάποιοι άνθρωποι μπορεί να αναπτύξουν αυτό που λέμε δευτερογενείς βακτηριακές λοιμώξεις. Να το πω πιο απλά, αμυγδαλίτιδες, οτίτιδες, ιγμορίτιδες, παραρινοκολπίτιδες, πνευμονίες. Και εδώ έρχεται το δεύτερο στάδιο που είπαμε, καθώς είναι σημαντικό, αφού γίνουμε καλά από τη γρίπη, να είμαστε σίγουροι ότι δεν τρέχει κάτι που πρέπει να δώσουμε ειδική αγωγή, όπως είναι τα αντιβιωτικά. Έτσι, όταν έχουμε συμπτώματα τα οποία θυμίζουν αυτά που αναφέραμε, έντονο πόνο στο λαιμό, πυρετός που επιμένει, πόνο στο αυτί, έντονος βήχας που μπορεί να έχει απόχρεμψη ή αυτό που λέμε πολύ απλά γατάκια, τότε είναι το δεύτερο σημείο που πρέπει να προσέχουμε σε μία γρίπη, καθώς πρέπει να πάμε στο γιατρό μας για να σιγουρευτούμε ότι δεν έχει βγει μία δευτερογενής βακτηριακή λίμωξη που θέλει ειδική αγωγή. Όπως φυσικά γνωρίζετε και έχουμε πει και σε παλαιότερο επεισόδιο, ο εμβολιασμός της γρίπης προστατεύει κατά πολύ από όλα αυτά, όμως μπορεί και κάποιος που έχει κάνει εμβόλιο να νοσήσει, να αρρωστήσει, να δώσει συμπτώματα, άρα και οι άνθρωποι που έχουν εμβολιαστεί καλό είναι να προσέχουν, να είναι σε εγρήγορση για αυτά τα συμπτώματα που αναφέραμε και βέβαια να προσέχουν τη μετάδοση της γρίπης, καθώς βοηθούν και στην μείωση της μετάδοσης των άλλων αναπνευστικών ιών που είναι πολύ συχνή αυτή τη χρονική περίοδο. Για ό,τι θέλετε να κουβεντιάσουμε παραπάνω γύρω από το θέμα της γρίπης και των συμπτωμάτων που έχει, μπορείτε να αφήσετε το σχόλιο σας ή ερωτήσεις στην περιοχή κάτω από το βίντεο, έτσι ώστε να πούμε περισσότερα πράγματα. Για τους φίλους που βρήκαν τώρα το κανάλι μας και θέλουν να κάνουν εγγραφή, έτσι ώστε να παρακολουθούν
κάθε νέο επεισόδιο μπορείτε να πατήσετε το κουμπί που γράφει εγγραφή κάτω από το βίντεο και κλικ στο καμπανάκι έτσι ώστε να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβάζουμε νέο επεισόδιο. Ελπίζω πραγματικά να σας φάνηκαν ενδιαφέροντα και επίκαιρα όσα είπαμε σήμερα. Για ακόμα μια φορά καλή χρονιά και χρόνια πολλά σε όλους και θα τα πούμε βέβαια στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε σας χαιρετώ.